Είμαστε οι Έλληνες μια ρίζα πολύ βαθιά και πολύ σπουδαία, με πολύ πολιτισμό. Και είναι, παιδιά, τόσο συγκινητικό αυτό που πραγματικά έχουμε σαν χώρα και σαν παιδιά αυτής της χώρας. Έχουμε τόσο πολιτισμό, τόσους υπέροχους ανθρώπους, τόσους υπέροχους φιλόσοφους, τόσους πραγματικά να μας αγαπάμε, να μας φροντίζουμε, να μας προσέχουμε. Χρόνια πολλά σε όλους μας. Ζήτω η Ελλάδα μας, ρε παιδιά. Ναι, εγώ σήμερα, παιδιά, δεν ξέρω, αλλά συγκινήθηκα. Μου ήρθε και ένα δάκρυ στο μάτι και λέω πόσο πραγματικά, πόσα έχουν περάσει οι Έλληνες. Και όχι μόνο, να μην λέμε, θα πούμε εμείς για μας, έτσι, να πούμε για μας. Να πούμε και εμείς για μας. Οι Ισπανοί θα πούνε για αυτούς, οι Ιταλοί θα πούνε για αυτούς και όλοι θα πούνε για τον... Ναι, οφείλουμε να τιμούμε και τη ρίζα μας και τη χώρα μας και την ψυχή μας και την ύπαρξή μας. Οφείλουμε. Έχουμε χρέος. Έχουμε χρέος για όλους αυτούς που πολέμησαν για μας, για να είμαστε σήμερα ελεύθεροι. Χιλιά χρόνια θα ζήσεις, λέει η Σωράφογλου. Χιλιά χρόνια θα ζήσω. Να δω ποιος θα μαντέξει χιλιά χρόνια. Αλλά, παιδιά, είναι τόσο σπουδαίο αυτό το πράγμα, τόσο σπουδαίο. Λίλα μου, Λίλα, κορίτσι μου, καλό μου, πλάσμα. Είναι τόσο σπουδαίο. Χρόνια πολλά στα Σέρβια Κοζάνης. Χρόνια πολλά. Τσάου Μελίνα, τσάου, τσάου και σε εσάς χρόνια πολλά. Σήμερα είναι πολύ σπουδαίο όλο αυτό που συμβαίνει. Δεν ξέρω, είναι τα 200 χρόνια. Έχουμε μία επέτειο. Έχουμε μία επέτειο. Σαν Έλληνες, σαν άνθρωποι που ζούμε. Έχετε χαιρετήματα από τραπεζούντα. Τραπεζούν. Έχω πάει για τραπεζούντα. Εκεί κοντά ήταν είναι μία από τις ρίζες μου, κοντά στη τραπεζούντα. Ήμασταν τραπεζούντι οι πόντι. Ελληνικά φύλλα οι πόντι, πολύ ελληνικά. Μιλούσαμε σχεδόν αρχαία ελληνικά, η γλώσσα μας δηλαδή. Η βάση της είναι στα αρχαία ελληνικά. Οπότε όλοι οι πόντι, Δεσποινούλα μου, ξαδέρφη μου όμορφη, χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια μας πολλά, χτυπάνε οι καρδιές μας ως Ρωμιοί της πόλης. Παιδιά, ναι, συγκινούμε τόσο πολύ. Χαιρετίσματα στη Δράμα, στην τραπεζούντα. Έχει ακόμα Έλληνες εκεί πέρα. Έχει ακόμα. Νέα Υόρκη, φιλιά στους Έλληνές μας που είναι στη Νέα Υόρκη, στη Θεσσαλονίκη. Παντού. Χρόνια μας πολλά. Έχετε επιβληθεί ποτέ πρόστιμο από την αστυνομία για υπερβολική ομορφιά? Με τρόμαξε, μωρέ, Ρόλαντ. Όχι, δεν έχει συμβεί αυτό. Χρόνια πολλά, Μελβούρνη, χρόνια πολλά, Έλληνες, αγαπημένοι μου Έλληνες, παντού Έλληνες. Αλεξανδρούπολη, στο Σικάγο, αγαπημένοι μου Γιώτα, φιλάκια σε όλους, από την Κύπρο μας, από την Κάλυμνό μας, την Κάλυμνο, παιδιά, την Κάλυμνο, την υπέροχη την Κάλυμνο, με τα σφουγγάρια της, με τους ανθρώπους που πηγαίνανε, τους ψαράδες που όλο το χειμώνα λείπαν οι άντρες γιατί πηγαίνανε να ψαρέψουν για να φέρουν χρήματα στο σπίτι, παιδιά. Είναι η Ελλάδα μας τόσο όμορφη, τόσο αληθινή. Σκεφτείτε τους, εγώ βάζω πάντα τις καρδούλες αυτές γιατί θέλω αυτό που εμπνέω και που βγάζω εγώ σαν άνθρωπος, σαν ύπαρξη, να είναι με αγάπη, με πολύ πολύ αγάπη, να κεντράρουμε σε αυτό το κομμάτι της ζωής μας, της ψυχής μας, στην αγάπη που έχουμε μέσα μας για τη χώρα μας, για τον εαυτό μας, για τις Σέρες, φυλάκια στα Σέρας, τα όμορφα, χρόνια πολλά. Ηράκλειο Κρήτης, Χανιά Κρήτης, Αλεξανδρούπολη, Λευκοσία, Κρήτη, Σέρες, Καναδά, Τορόντο, χρόνια πολλά, Αμβούργο, Γερμανίας, σε όλους τους φίλους μας που είναι στη Γερμανία, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά ναι, δεν ξέρω, δεν βλέπω το όνομά σου, δεν καταλαβαίνω. Καπά Αλέμπα, χρόνια πολλά Μελίνα, γιορτάζει το δεύτερο της όνομα και η κόρη μου, να τη χαίρεσαι κορίτσι μου από την Εύβοια. Χρόνια πολλά Εύβοια, χρόνια πολλά στα Γρεβενά, στο Σίδνεϊ, στο νομό Πέλλας που είναι η πατρίδα μου, στο Κιάτο, στη Μυτιλίνη, χρόνια πολλά, στη Ρόδο, στο Άργος, στην Ήπειρο, την όμορφη Ήπειρό μας, άλλη ρίζα και αυτή η Ήπειρος, ρίζα βαθιά, τα Ηπειρώτικα, σπουδαίο πράγμα, σπουδαίο. Είμαστε τόσο πλούσιοι, παιδιά, είμαστε άφθονοι οι Έλληνες και είναι πολύ σπουδαίο να το συνειδητοποιήσουμε. Από τη Σακαλάβρητα, στην Άμφισσα, χρόνια πολλά. Στην Καλαμάτα μας, την όμορφη, Μανιάκια Μίντεο, στη Θεσσαλονίκη, Κύπρος. Στο Ηράκλειο Κρήτη, στον Πειραιά, στον Ναύπλιο.
Παντού, παιδιά, χρόνια πολλά. Κατερινάκι μου, αγαπημένο από την υπέροχη Καλυμνό. Δεν θα ξεχάσω, σου έχω πει αυτή τη συναυλία που είχαμε κάνει με τον Μπάση. Αφιέρωμα στον Κώστα Καλδάρα. Τι να πούμε, παιδιά, για την Ελλάδα μας. Για τους συνθέτες μας. Τι να πούμε. Για τον Χατζηδάκη, τον Θεοδωράκη, τον Γκάτσο, το Διογέννη. Να πάμε πιο παλιά στους αρχαίους μας προγόνους που έχουν αφήσει ιστορία. Σε ποιον, στον Ηράκλητο, στο. Τι να πούμε, το Σοκράτη, τον Πλάτωνα. Ναι, δεν σε φοβάμαι, είναι την Ελλάδα, εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Στην Άρτα, Ήπειρος, φυλάκια, στην Ήπειρο την όμορφη, με την υπέροχη ρίζα, με την υπέροχη μουσική της. Στον Πειραιά μας, κάτω στον Πειραιά στα Καμίνια και ο Πειραιάς μας βέβαια με την ιστορία του, με την Τρούμπα, με τα Ρεμπέτικα. Παιδιά, είμαστε μία ομορφιά η Ελλάδα, είμαστε μία ομορφιά. Έχουμε χρέος να αγαπάμε τη χώρα μας, έχουμε χρέος να αγαπάμε τους εαυτούς μας, έχουμε χρέος να τιμούμε τα 200 χρόνια ελευθερίας μας. Και ας είμαστε τώρα κλεισμένοι στα σπίτια μας. Χρόνια πολλά στη Χίο μας. Χρόνια πολλά, Νέα Υόρκη. Έλληνες στη Νέα Υόρκη, σας αγαπάμε. Φιλάκια, Καψάλης, Καψάλης, αγαπάμε Καψάλη. Πότε θα ανοίξω τα μπουζούκια μου, λέει ο φίλος μου εδώ. Πού ξέρω εγώ άμα ανοίξουν, δεν ξέρω καν αν θα ανοίξουν, να ξέρεις. Χρόνια πολλά στην Κόρινθο. Ναι, το... Ναι, αυτό το έχω ζωγραφίσει εγώ. Μωρέ, παπαγάλος είναι, μην το λες έτσι. Γιαννιτσά Πέλλας, πατρίδα, πατρίδα Μάρα, έβωσε αμό καταραμένος. Ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Παντού Έλληνες, όπου και να είμαστε. Χρόνια πολλά στη Φλόρινα. Χρόνια πολλά σε όλους. Να ευχαριστηθείτε τη μέρα σας. Να φάτε μπακαλιάρο σκορδαλιά, όσο θέλετε. Έχετε υπόψη σας ότι ο μπακαλιάρος ανεβάζει την πίεση. Κοιτάξτε πόσο σπουδαία, πόσο σπουδαίοι είμαστε. Που έχουμε μέχρι και η διατροφή μας είναι ολόσωστη. Δηλαδή, ο μπακαλιάρος ανεβάζει την πίεση. Η σκορδαλιά την κατεβάζει την πίεση. Οπότε, παιδιά, φάτε ελεύθερα. Φάτε ελεύθερα. Σήμερα στην Αθήνα η φίλη μου η Μέρη, νομίζω ότι δεν θα της μιλήσω σήμερα καθόλου, γιατί γίνεται ένας χαμός. Έχει το πιο ωραίο μπακαλιάρο στην Αθήνα. Αν δεν έχετε κλείσει ραντεβού, μην τολμήσετε και πάτε, αλλά θα σας έλεγα, αν θέλετε να πάτε, γιατί έχει πραγματικά τον καλύτερο μπακαλιάρο, μπακαλιάρο σκορδαλιά, σήμερα είναι η μέρα, έτσι, τρώμε ελεύθερα. Όλοι κοινωνικοποιούμαστε με αυτό, στο σπίτι μας βέβαια, μόνοι μας δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Celebrity Night θα το δούμε 1 Απριλίου, πρωταπριλιά, σε ψέμα θα είναι. Πολύ αστείο. Δεν κατάλαβα ούτε ένα τραγούδι να ξέρετε από τα ανάποδα, τι να κάνω, εντάξει. Μα είναι ανάποδα, πού να το καταλάβω το τραγούδι, ρε παιδάκι μου. Ήμουν και τραγουδίστρια, τι να κάνω. Δεν σου αρέσει ο μπακαλιάρος σκορδαλιά. Να μην φας μπακαλιάρος σκορδαλιά. Να φας καλαμαράκια. Ξέρω και εγώ, φάω ό,τι θέλεις. Αλλά σήμερα η μέρα αυτό λέει. Παραδοσιακά. Δηλαδή, αν θέλουμε να είμαστε παραδοσιακοί, κάνουμε αυτό. Λοιπόν, σας αγαπώ πολύ. Χρόνια πολλά. Νιώθω δέος. Χαιρετίσματα στην Αυστρία. Χρόνια πολλά στην Ελλαδάρα μας. Θα σας πω ένα τραγούδι. Θα σας πω το. Δε σε φοβάμαι. Δε σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δε σε φοβάμαι, δε σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Λοιπόν, να ανεμίσουν οι ελληνικές σημαίες από τα μπαλκόνια μας, να ανεμίσει η ψυχή μας, η καρδιά μας, το ελληνικό πνεύμα που φέρουμε όλοι μας, να είμαστε όλοι καλά, να περάσετε μια υπέροχη μέρα. Σας αγαπάω πάρα πολύ, σας συμπονώ, σας αισθάνομαι, σας νιώθω, είμαι κοντά σας, είμαστε κοντά, είμαστε μια γροθιά, είμαστε δυνατοί και δεν μασάμε τίποτα, προχωράμε δυνατά, προχωράμε δυνατά. Σας αγαπώ πολύ. Φιλάκια.